Ακούτε, θέλω να δώσω το τηλέφωνο της οδικής βοήθειας από μια εταιρεία που η οποία λέγεται Mondial Assistant. Και από την Ελλάδα. Και από την Ελλάδα. Οδική βοήθεια. Όχι την online, την οδική βοήθεια. 210 Ναι. 99-58-600 99-58-600 ποιο είναι αυτό ρε μαλάκα? και της Ελλάδας. Αυτό και είναι από την Mondial, Mondial, όχι τελάς, την Ελλάς. Όχι τελάς, όχι. Πακέτο ίντερνετ θα κλείσουμε. Αν ακούτε, είναι ειρωνική. Αθηναίοι. Λοιπόν, 2-10. Κάτσε. 10-57. Οκ, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας. Λοιπόν, ένα λεπτό. 10-57. Απλά πράγματα. Κοίτα.